Φαίνεται. Ναι. Ωραία. Hello again. Μου πατήσεις το 10. Hello again. Καλιατζάκης Ευάγγελος. Scale category. For L fit. 23.3. Oh, no, 20.4. A and B. And, Ready? Yes. Λοιπόν. Έτοιμος. Yeah. Σε 10. 3, 2, 1, πάμε. 1, 2. Πάμε, τράβα. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ωραία. Έλα, μην καθυστερείς. 30 είσαι. Πάμε να τα κάνουμε 20, έλα. 31, 32, 33, Τράβα. 34, Τράβα. 36, Τράβα. 38, Κοντά. 40. Ωραία. 1 λεπτό είσαι. Πιάσε. Τράβα. Τράβα. Πάμε. Τράβα δυνατά. Ωραία. Πάμε να τα τελειώσουμε. 47, Έλα. 48, Όλα. 49, Πάμε όλο. 50. Ωραία. 1,30. Δεν πειράζει, καλά είμαστε. Μπορείς να τις απαντήσεις γιατί θα με διαολύσει. Δεν πειράζει. Προς τα ποια μεριά θα το τραβήξεις, θα το σηκώσεις εκεί. Ωραία. Δεν πειράζει, μην το σκέφτεσαι. Ξεκουράσου, βάλει τα πακάτια και βάζει παπούτσια. Άλλο παπούτσι. Μην το σκέφτεσαι, ξέχνα το αυτό και πάμε στο επόμενο κομμάτι. Χαλάρωσε. Βάλτε, μπορεί να του βάλεις ασφαλείες. Έτσι ξεχάσαμε. Ναι, ναι. Όχι, περίμενε. Μπορεί να του βάλεις τα... Βαγγέλη, ποια είναι τα μονόκυλα. Έχουμε μονόκυλα. Ωραία. Βάλε ένα και βάλει και την ασφάλεια. Ωραία. Και απ' την άλλη, βάλ' το. Βάλτε για την μπλούζα σου. Λοιπόν, σε 10 δευτερόλεπτα είσαι στα... Θες ακόμη 6 λεπτά. Στο 4 είσαι. Άντε, πάρε για τη ζώνη σου και πάμε να κάνουμε τώρα μας προσπάθεια. Όσο μπορεί πιο πολλά. Ζώνη δεν θα βάλεις. Βάλε μαγνησίες, ιστορίες, ό,τι θες.
Καλώς. Λοιπόν, πάμε να μπαίνουμε. Είσαι στο 4.40 ακόμη. Έχεις 5-10 ακόμη λεπτά. Πάμε. Πάμε να κάνουμε την πρώτη μας. Δεν πειράζει. Έχεις παλμό ακόμη ψηλά. Εντάξει. Έλα, μην καθυστερείς άλλο. Πάμε. Πάμε να κάνουμε, να το έχουμε το κιλό. Μπες χαμηλά. Το τράβηξες εδώ πάνω και δεν πήγες εσύ από κάτω. Εντάξει, έχουμε χρόνο. Ξεκουράσου. Το κιλό το φέρνεις πάρα πολύ ψηλά. Αυτό που θέλεις είναι να στρίψεις τους αγκώνες και να μπεις από κάτω. Και θα το έχεις πάνω σου. Πάμε δυνατά. Δυνατή πλάτη, στρίψε αγκώνες. Και μπες από κάτω. Γιατί πας να το κάνεις όρθιος? Έχουμε χρόνο. Είσαι στο 6.40. Θα το κάνεις. Θα το κάνεις. Τέσσερα λεπτά τώρα. Έχεις χρόνο. Πάρα πολύ είναι ο χρόνος. 4. Μπορείς να συγκεντρωθείς. Ωραία. Συγκεντρώσου και μπες και κάντο. Ωραία, σήκω. Εύκολο. Πολύ εύκολο. Ωραία, άλλαξε γρήγορα τα κιλά. Τώρα ήταν 107. Πάμε για 111. Ναι. 4 ακόμα. 7 και 3, 10. Θες και τα άσπρα μετά. Ναι, και το άσπρο. Ωραία. Οπ. Βάλτε. Και το άσπρο. Έχεις 1,5 λεπτό ακόμη. Χαλαρά. Εντάξει. 20 δεύτερα. Πήγαινε κοντά. Μην εξαφανίζεσαι. Πήγαινε κοντά στην μπάρα. Σε 10. Ετοιμάσου. Πήγαινε στην μπάρα. Το ίδιο θα κάνεις. Εντάξει. Τραβάς, μπαίνεις από κάτω ψηλά αγκώνες. Μα στο Θεό το φέρνεις. Πάμε. Ωραία. Ξεκουράσου. Είσαι και 20. Σε 20 δευτερόλεπτα θα μπούμε. Πήγαινε κοντά στα κιλά γιατί δεν μπορούμε να καταναλώνουμε χρόνο. Εκεί περίμενε. Εκεί. Περίμενε. Σε 10 θα μπούμε. Σήκω.
Πιάσε. Πιάσε. Πιάσε και κάντο. Θέλω να το κάνεις, ακούς. Πάμε. Πάμε. Στρίψε αγώνες. Πάμε. Στρίψε. Okay. Εντάξει. Okay. Let's see the weight. Ποια είχαμε. Αυτά όχι. Ούτε τα κίτρινα. Okay. The barbell are loaded like this. 20 kilos barbell. 1 kilo. 2.5. 15. Μην τα βγάζεις, δεν πειράζει, δεν χρειάζεται. And 25. Also. The other side. Not the green and the yellows. Not the white, sorry, and the yellows. Only the green and the red. So, 1 kilo, 2.5, 15, and 25. In total, 107. Εντάξει, το θέμα είναι ότι έχω ένα βίντεο. Ωραία, το 107 πού βρίσκεται? Εντάξει, θα το δούμε. Δεν ξέρω, φοβήθηκα, γι' αυτό το άσπασα. Το φοβήθηκα πολύ. Πρέπει να είσαι 2-3 ώρες. Εντάξει, οκ. 1.30. Ναι, κάπου εκεί ήταν.